Έλα, το έβαλες παραπάνω. Έλα, κούτα. Βάλε καψουλάκι, βάλε καψουλάκι. Έτσι παίζει εκεί. Μπροστά ρε μαλάκα. Εκεί παίζει, έτσι, θα σπάς. Εκεί βρε. Όχι, δεν παίζει εκεί, ρε. Πάνω εκεί βρε, έλα. Κάτσε ρε, περίμενε. Ούτε καν το κουμπλέει στα χέρια, δεν το πιάνει, Έξα. Έτσι το κατασκά. Άμα το μπλέξει μπορεί να σου φύγει, γι' αυτό έφυγε πριν το σκηνή. Άμα το Βγαίνει το μπλέκεις, χέρι. Το πάνω, δεν ξεπέρασε τον τυμπόνι, δεν του βγαίνει το χέρι του. Πρόσεχε, ξα. Πιο πίσω να είσαι να πάρεις φορά. Το νου εσύ. Κάτω μπλεκτό, περίμενε. Έλα, βάλε τα βίντεο. Περίμενε σου είπα βρε. Βάλε τα βίντεο. Δώσε βρε πούστρα. Βρε βγείτε μπροστά βρε από εδώ βρε. Κάνατε περνομόνο το Στέφανο κάτω. Βγείτε έξω βρε. Πήγαινε σε κουνέλια μέσα. Βρε προχώρα βρε. Έλα τι κάνουμε τώρα. Του πανάμε. Το κατσαγράψουμε. Έλα πάμε γράφουμε. Έλα ναι ξεκινήσαμε. Τι γίνεται τώρα. Σιγά τα καψούλια. Δεν τα βάζετε ίσια, γι' αυτό δεν παίζει καλά. Σου είπα να μην είναι 3/4, να είναι ολόκληρο, στο είπα. Βούηξε ο κόσμος φίλε. Για φαντάσου εγώ χθες που βάζα 1,5.